Γεια σας κυρίες και κύριοι, Άρωμα Ελλάδος συνέχεια, αγαπημένη ενότητα, παιδί σε συνεργασία πάντα με την ιστοσελίδα www.pedoorama.com. Και αν θέλετε να δείτε σε επανάληψη αυτές τις συνεντεύξεις που έχουμε εδώ, που φιλοξενούμε εδώ στην εκπομπή μας, κλικάρετε επίσης στη συνέχεια του pedoorama.com / Άρωμα Παύλα Ελλάδας. Θα μου πείτε με τι θέμα θα ασχοληθούμε σήμερα. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα που καίει εμάς τους μεγάλους, αλλά περισσότερο καίει τα παιδιά, από διαφορετική σκοπιά. Εμείς οι γονείς θέλουμε τα παιδιά μας να συνεχίσουν το διάβασμα και το καλοκαίρι. Και αυτό γιατί, για να μην ξεφύγουν πολύ με το παιχνίδι και αρχίζουν και ξεχνάνε και βγουν από το πρόγραμμα του διαβάσματος, βγουν από το σχολικό πρόγραμμα και πώς θα τα εντάξουμε πάλι και θα τα θυμούνται το Σεπτέμβριο και τι θα γίνει. Τα παιδιά αυτό που θέλουν είναι παιχνίδι. Κάτι που τελικά τους λείπει καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς, καθώς το πρόγραμμα είναι πάρα πολύ φορτωμένο, ακόμα και από πολύ μικρές ηλικίες. Μια το σχολείο, μια το διάβασμα, η ξένη γλώσσα, το κολυμβητήριο, ο χορός, η ρυθμική, 1002 άλλες δραστηριότητες. Και στο τέλος σου λέει το παιδάκι, μαμά, εγώ πότε θα παίξω? Και αυτό που σκεφτήκαμε είναι να δούμε ποιος τελικά έχει δίκιο. Οι γονείς που πολλές φορές υπερβάλλουμε έτσι στο βωμό του διαβάσματος και της γνώσης, ή τα παιδιά που τελικά θέλουν να μείνουν παιδιά, να διαβάζουν να λαμβάνουν τις απαραίτητες γνώσεις, αλλά ή δυνατόν να μπορούν τουλάχιστον αυτό να το συνδυάζουν και με παιχνίδι. Κάτι που νομίζω ότι το απαιτούν και το δικαιούνται. Ο πιο ειδικός λοιπόν να μας μιλήσει για το θέμα είναι ο σημερινός μας καλεσμένος. Μιας και είναι εκπαιδευτικός, είναι ο κύριος Βασίλης Μητσόπουλος, τον καλωσορίζουμε. Καλώς σας βρήκα. Κάναμε μια μεγάλη εισαγωγή, κύριε Μητσόπουλε, αλλά νομίζω ότι πρέπει να βλέπουμε τα πράγματα στη σωστή τους διάσταση. Πολλές φορές να γινόμαστε και σκληροί με τους ίδιους μας εαυτούς ως γονείς. Και τέλος πάντων, ας μην ξεχνάμε ότι υπήρξαμε και εμείς παιδιά και τις ίδιες ανάγκες τις είχαμε και εμείς ως παιδιά. Άρα πρέπει να καταλαβαίνουμε τα μικρά μας όταν πολλές φορές διαμαρτύρονται. Καλό το σχολείο, καλό το διάβασμα, αλλά μήπως υπάρχει μια υπερβολή σε όλα αυτά? Μήπως το καλοκαίρι είναι διακοπές και για τα παιδιά, όπως ανάγκη το έχουμε και εμείς από τη δουλειά μας, τέλος πάντων, να ξεκουραστούμε? Είναι καλοκαίρι για όλους μας και περισσότερο για τα παιδιά μας. Όλοι έχουμε την ανάγκη για διακοπές, πόσο μάλλον τα παιδιά. Νομίζω ότι τα παιδιά περιμένουν πώς και πώς, μετράνε τις μέρες ανάποδα, σαν στρατιώτες, πότε θα φτάσει η ώρα των διακοπών. Εκεί δεν πρέπει να τους επιβάλλουμε τίποτα. Νομίζω πρέπει να τους αφήσουμε να παίξουν. Βέβαια το καλοκαίρι περνάει. Ναι, το ευχαριστούνται το παιχνίδι. Μπορούμε να επέμβουμε στο θέμα της μάθησής τους. Υπάρχουν έξυπνοι τρόποι που δεν θα τους καταλάβουν μέσα από διαδικασία παιχνιδιού. Κάνω μια μικρή παρένθεση. Όταν ήμουν εγώ μικρός, τα μεσημέρια ειδικά δεν μπορούμε να βγούμε έξω να παίξουμε, να κάνουμε φασαρία. Βέβαια, ώρα κοινής ησυχίας. Λοιπόν, μαζευόμαστε μια παρεούλα και υπήρχε την εποχή τη δική μου ένα τηλεπαιχνίδι που είχε πολύ μεγάλη πέραση. Λεγόταν Γράμματα και Αριθμοί. Βεβαίως. Λοιπόν, τότε δεν υπήρχαν και τα επιτραπέζια παιχνίδια για να το βρούμε και έτοιμο. Καθόμαστε λοιπόν μόνοι μας και φτιάχναμε γράμματα και φτιάχναμε το δικό μας παιχνίδι. Μια παρέα 4, 5, 6 παιδιών. Επίσης, για πιο μικρά παιδάκια και στην παραλία ακόμα μπορούμε μέσα από το παιχνίδι να τους μάθουμε. Μπορούν να μετράνε τα βοτσαλάκια. Σωστά. Μπορούμε να γράφουν στην άμμο. Το ζήτημα είναι με συγχωρείτε που θα πω, σε εισαγωγικά, να τα δουλέψουμε. Να νομίζουν και πραγματικά να παίζουν και ταυτόχρονα να μαθαίνουν. Αλλά και αν μερικά αντιδρούν, σημαίνει ότι έχουν ανάγκη περισσότερο το παιχνίδι εκείνη την περίοδο. Και δεν νομίζω θα ξεχάσουν. Αν η δουλειά γίνεται πραγματικά σωστά την περίοδο του χειμώνα. Ναι, θέλω να μείνουμε λίγο σε αυτό, γιατί είναι ένα μεγάλο άγχος. Ότι τελικά τα παιδιά μας μέσα σε αυτούς τους 3 καλοκαιρινούς μήνες θα ξεχάσουν όσα έχουν διδαχθεί, εάν δεν έρθουν καθόλου σε επαφή.
Μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο και πώς μπορούμε να το αποφύγουμε αυτό? Μήπως φταίει ίσως και λίγο το εκπαιδευτικό σύστημα με την έννοια της αποστήθησης κάποιων πραγμάτων μηχανικά για να τα δώσουμε την άλλη μέρα στο σχολείο και από εκεί και πέρα χαμένες γνώσεις φύγανε, δεν ξέρουμε που πήγαν? Ή αν υπάρξει, δηλαδή και έναν τρόπο που να υπάρξει μια σωστή οργάνωση και ένας τρόπος το παιδί να διαβάζει και να μαθαίνει. Γιατί ξέρετε, κύριε Μητσόπουλε, συγγνώμη που κάνω και αυτή την παρέμβαση, έτσι δράτω με τις ευκαιρίες που σας έχω εδώ. Το εκπαιδευτικό μας σύστημα, όπως το βιώσαμε και εμείς στα δικά μας χρόνια, είναι λίγο σύστημα της παπαγαλίας και της αποστήθησης. Και αυτό είναι κακό με την έννοια ότι διαβάζουμε, αποστηθίζουμε, να πάρουμε το βαθμό και από εκεί και πέρα τα ξεχνάμε. Θυμάμαι τους παλαιότερους, τις παλαιότερες γενιές που κάθονται και συζητούν, οι γονείς μας, οι παππούδες μας. Πόσα πράγματα μπορεί με συζήτηση να ανασύρουν έτσι σαν ανάμνηση, να θυμηθούν ένα απόσπασμα από ένα βιβλίο, από ένα μαθητικό βιβλίο, κάτι που τους έλεγε ο δάσκαλός τους, ή διάφορα αποφθέγματα, διάφορα ρητά που εμείς οι νεότερες γενιές τα ακούμε, περνάνε, προσπεράσαν, έφυγαν. Σας έβαλα πολλά. Δεν μου βάλατε πολλά. Είναι πολλά από μόνα τους. Μιλήσατε για το εκπαιδευτικό σύστημα. Ξέρετε, κάθε άνθρωπος είναι μια ιδιαίτερη μονάδα. Κάθε παιδί το ίδιο. Ο τρόπος που θα προσεγγίσεις ένα συγκεκριμένο παιδί για να του μάθεις κάτι, μπορεί σε ένα να πιάσει και σε ένα άλλο να μην πιάσει. Άρα λοιπόν εδώ πέρα έρχεται ο ρόλος του γονέα, πιστεύω. Είναι ο πιο σημαντικός, διότι τα παιδιά μικρής ηλικίας, το πρώτο που έχουν είναι οι επιρροές από το οικογενειακό περιβάλλον. Το σχολείο έρχεται μετά. Ναι. Το περιβάλλον της οικογένειας μπορεί να καθοδηγήσει και να συνεργαστεί με το σχολικό περιβάλλον, έτσι ώστε από μέσα το παιδί να του προκύψει η δίψα για τη μάθηση. Δεν ξέρω αν μπορούμε ένα παιδί το οποίο δεν έχει τη διάθεση να μάθει, να του το επιβάλλουμε. Θα το προσπαθήσουμε με διαφόρους τρόπους, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί αυτό να επιβληθεί. Και εδώ είναι το δύσκολο, γιατί θεωρώ περισσότερο σε αυτές τις μικρές ηλικίες δεν είναι τόσο η έννοια της μάθησης. Και αν δεν μάθουνε στη Δευτέρα Δημοτικού ή στην Τρίτη καλά τον πολλαπλασιασμό, θα το μάθουνε στην Τετάρτη. Είναι βέβαιο. Με λίγη προσπάθεια από εμάς και με την διάθεση περισσότερου χρόνου. Και να γράφουνε, θα το μάθουνε. Περισσότερο είναι, η προσωπική μου άποψη είναι ότι είναι η ευκαιρία οι γονείς να διαπαιδαγωγηθούν, έτσι ώστε να διαπαιδαγωγήσουν τα παιδιά τους. Άρα λοιπόν θέλετε να πείτε ότι επειδή βλέπουμε μία διαφορά, έχω παιδιά τα οποία πηγαίνουν τώρα, θα πάνε Τρίτη και Δευτέρα Δημοτικού. Βλέπω ένα σύστημα πολύ που απέχει παρασάγκασμα, πολύ διαφορετικό από τον τρόπο που μάθαινα εγώ στις τάξεις. Πολύ προχωρημένο, πολλές φορές ζορίζομαι και εγώ με την έννοια του αν μπορούν τα παιδιά αυτής της ηλικίας να προχωρήσουν τόσο γρήγορα στη γνώση αυτή. Αλλά βλέπω ότι και ο τρόπος είναι λίγο διαφορετικός. Και προσπαθώ ως γονιός να μην παρεμβάλλω στο έργο του δασκάλου. Πρέπει δηλαδή να υπάρξει αυτή η συνεννόηση που λέμε, ότι με την δασκάλα ή το δάσκαλο, με ποιο τρόπο πρέπει να του το δείξω. Γιατί όταν εγώ προσπαθώ να λύσω ένα πρόβλημα με το δικό μου το μυαλό και στο σχολείο η δασκάλα του δείξει έναν άλλο τρόπο, το παιδί το χάσαμε, το μπερδέψαμε και στο τέλος δεν έχουμε αποτέλεσμα. Βεβαίως, πρέπει να υπάρχει συνεργασία και να υπάρχει μια κοινή γραμμή. Αυτό είναι βέβαιο. Άρα είναι κάτι που πρέπει να ζητούν και οι εκπαιδευτικοί από τους γονείς, αυτή τη συνεργασία. Βεβαίως, και πρέπει να υπάρχει συνεργασία και συχνή επαφή. Πρέπει σε αυτές τις μικρές ηλικίες ο γονιός να μαθαίνει τα ίδια πράγματα με το παιδί του. Οι περισσότεροι γονείς ξαναβγάζουν το δημοτικό και κάποιοι ξαναβγάζουν το γυμνάσιο και κάποιοι δυστυχώς ξαναβγάζουν και το λύκειο και δίνουν και εισαγωγικές. Και δίνουν και εισαγωγικές. Δεν πειράζει, καλό είναι αυτό. Κάνουμε έτσι ένα φρεσκάρισμα στις γνώσεις μας.
Να γυρίσουμε τώρα να δούμε οι επαναλήψεις. Εφόσον λοιπόν υπάρχει μια καλή οργάνωση σε όλη τη διάρκεια της χρονιάς, δεν είναι τόσο απαραίτητο η σχολική επανάληψη με τον αυστηρό τρόπο της σχολικής επανάληψης. Δηλαδή, πάρε το βιβλίο σου και ξαναδιάβασε από την αρχή. Όχι. Θα το κάνει ο δάσκαλος εξάλλου το Σεπτέμβριο. Το ξέρει ο κάθε εκπαιδευτικός που θα το αντιμετωπίσει αυτό. Είναι ελαστικός και θα ξανάρθουν στη μνήμη. Βέβαια, με τον τρόπο που περιγράψαμε πριν, μπορούν να γίνουν όλα αυτά. Καλό θα είναι να μάθουμε τα παιδιά να διαβάζουν εξωσχολικά βιβλία. Βέβαια. Μέσα από ένα παραμύθι, νομίζω. Αν διαβάσουν ένα παραμύθι, ένα οποιοδήποτε εξωσχολικό βιβλίο, και το λέω αυτό γιατί είναι ανάλογα με τις ηλικίες, από την ηλικία των 6 μέχρι την ηλικία των 16, και πολύ πάω γιατί εκεί μπλέκουμε σε άλλα. Είμαστε στις εφηβείες και δεν ξέρω αν είναι το διάβασμα αυτό που μας ενδιαφέρει στις διακοπές ή ακόμα και οι επαναλήψεις αυτές. Λοιπόν, μέσα από ένα παραμύθι το παιδί και εξασκείται στο να διαβάζει την ανάγνωση και να μαθαίνει καινούργιες λέξεις και να βλέπει και ορθογραφία, να αποτυπώνει λέξεις, αλλά ακόμα και με αυτά τα τύπου βοηθήματα που κυκλοφορούν στο εμπόριο, που έχουν από σταυρόλεξα, από σπαζοκεφαλιές, από οτιδήποτε άλλο που είναι ευχάριστο για το παιδί και παράλληλα. Έτσι είναι, συνδυάζουμε παιχνίδι και μάθηση. Είναι αυτό το θέμα που έλεγα. Και να διαβάζουν. Και ξέρετε, αυτό που με έχει ενοχλήσει εμένα προσωπικά είναι αυτά τα γκρίκλς. Δηλαδή θα χάσουμε τη γλώσσα μας σε λιγάκι. Και εδώ οι γονείς θα πρέπει να το προσέξουν. Είναι πολύ διαδεδομένο. Θεωρώ ότι θα τη χάσουμε σε λιγάκι. Τα παιδιά δεν θα μιλάνε, ούτε θα ξέρουν να γράφουν. Να γράφουν μάλλον ελληνικά. Αυτό είναι πολύ διαδεδομένο αυτό το γκρίκλς. Και αυτό οι γονείς πρέπει να το προσέξουν. Πρέπει να το προσέξουν. Πολύ καλό μήνυμα ως εκπαιδευτικός που περνάτε, και τώρα που μας ακούν οι γονείς που είναι σε πιο χαλαρή διάθεση, νομίζω ότι πρέπει να το λάβουν σοβαρά υπόψη αυτό και να δουλέψουν και να βοηθήσουν τα παιδιά τους να μην οδηγηθούν προς τα εκεί. Πρέπει να διατηρήσουμε τη γλώσσα μας. Οπωσδήποτε. Για να μπορέσουμε να διατηρήσουμε και το έθνος μας. Αυτά συνδέονται, έτσι. Την κληρονομιά μας. Την κληρονομιά μας. Γιατί άμα τη χάσουμε αυτήν, χάνουμε τις ρίζες μας. Και αν περηφανευόμαστε για κάτι τελικά, είναι για το παρελθόν μας. Σωστά. Αν το ξεχάσουμε και αυτό, δεν ξέρω αν θα έχουμε για κάτι να περηφανευόμαστε. Κύριε Μητσόπουλε, είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα και κυρίως αυτά τα μηνύματα τα οποία περνάμε στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Πρέπει να το δούμε πολύ σοβαρά, αυτό που λέτε, αλλά επίσης, μιας και είμαστε και σε αυτή την καλοκαιρινή διάθεση, είναι πολύ σημαντικό από τα χείλη ενός εκπαιδευτικού να ακούσουμε ότι και τα παιδιά το καλοκαίρι έχουν δικαίωμα στη χαλάρωση και όχι μόνο εμείς οι ενήλικες που ζητάμε τις παραλύσεις, τις αμμουδιές και την ανεμελιά και την ξεγνιασιά, και μόλις δούμε να χτυπάει το τηλέφωνο από τη δουλειά μας, να δυσανασχετούμε. Κάπως έτσι νιώθουν και τα παιδάκια μας όταν εμείς τα ενοχλούμε με το σχολικό βιβλίο αναχείρας. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Καλές διακοπές λοιπόν και ξεγνιασιά στα παιδιά. Και θα έχουμε δυνατότητα με την επιστροφή τους, με την επάνωδό τους στη σχολική κοινότητα, να συζητήσουμε πολλά θέματα που αφορούν την εκπαίδευση, το σύστημα και πώς πρέπει να μάθουν τα παιδιά να μελετούν και τι αλλαγές μπορούν να γίνουν πάνω σε αυτό, τις δικές σας απόψεις και προτάσεις. Με τα χαρά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μητσόπουλε. Εμείς, κυρίες και κύριοι, δίνουμε το λόγο και πάλι στη Μαρία και το Μανώλη για τα υπόλοιπα θέματα της εκπομπής. Να είστε καλά.